Του Σέρεν Κιρκεγκόρ ο μαύρος ήλιος. Μόνον εμένα βλέπει ο μαύρος ήλιος. Μόνον εγώ τον βλέπω. Σαν χλωροφύλλι τα μάτια μου ρουφούν τη μαύρη του κατάπληξη και από την άστυλπνη αναλαμπή φως αιμορραγώ, τρελός καθρέφτης σαν πληγή και μάτι που πονάει του άδει. Σεις δεν με βλέπετε, δεν θα με δείτε. Έχετε πέσει όλοι σας στον άσπρο ήλιο πάνω, καθώς τα ανύποπτα μυγάκια στην πρώτη λάμπα που τους φέρνει εμπρός αυτό το ασήμαντο σκοτάδι. Όμως η κάθε νύχτα από πριν πενθεί την επόμενη ημέρα, και αυτό από πάντα, όταν όλα ήταν ακόμη σκοτεινά και αιώνια και έγινε το φως. Από τον πόνο γίνεται το φως. Γι' αυτό Ρεγκίνα η ψυχή μου φέγγει σαν φανός θιέλης μες στην απελπισία. Όμως μικρούλα μου ζωή, πώς να σε αγαπήσω. Του εαυτού μου δεν είμαι το ξημέρωμα, αλλά μονάχα ο θρήνος.